Όταν η Sony ξεκίνησε την κονσόλα Video Game PlayStation τον Δεκέμβριο του 1994 στην Ιαπωνία και τον Σεπτέμβριο του 1995 στη Βόρεια Αμερική, δήλωσε ότι ήταν έτοιμη να αμφισβητήσει τα μεγάλα ονόματα του κλάδου όπως η Nintendo και η Sega. Και από ό,τι φαίνεται τα κατάφερε σε μεγάλο βαθμό, αφού το PlayStation είναι μία από τις πιο δημοφιλείς video game κονσόλες. Ωστόσο, η εταιρεία δεν σκεφτόταν από την αρχή να εισέλθει σε αυτόν τον κλάδο μόνη της. Πριν κυκλοφορήσει την κονσόλα, η Sony είχε συμφωνήσει να συνεργαστεί με την Nintendo για τη δημιουργία ενός CD drive για το Super Nintendo Entertainment System. Ωστόσο, η Nintendo συνεργάστηκε τελικά με τη Philips, ευνηδιάζοντας τη Sony, η οποία μετά από άλλη μια αποτυχημένη απόπειρα συνεργασίας με τη Sega, αποφάσισε να μην παρατήσει όλη τη δουλειά που είχε κάνει και να κυκλοφορήσει τη δική της κονσόλα PlayStation. Ας δούμε ένα σύντομο ιστορικό της δημοφιλούς κονσόλας. Το πρώτο PlayStation κυκλοφόρησε το 1994 και ήταν μία από τις πρώτες κονσόλες που άρχισε να προσφέρει 3D visuals, ενώ ήταν επίσης η πρώτη CD-based κονσόλα που πραγματικά κέρδισε παγκόσμια δημοτικότητα. Σε αυτό το σημείο διέφερε αρκετά από τον αντίπαλό του, το Nintendo 64, το οποίο εξακολουθούσε να χρησιμοποιεί κασέτες. Τα CD είχαν πιο αργούς χρόνους φόρτωσης, αλλά προσέφεραν πολύ περισσότερο αποθηκευτικό χώρο. Αυτό επέτρεψε στους προγραμματιστές να γεμίσουν τόνους in-game content, πολλές ώρες ηχητικών κομματιών και φωνητικής δράσης και βίντεο. Η κονσόλα ήταν εξοπλισμένη με έναν 33 MHz RISC επεξεργαστή, μια GPU σχεδιασμένη από το Toshiba και άλλα ισχυρά στοιχεία για ήχο και βίντεο υψηλής ποιότητας. Παραδόξως, η κονσόλα δεν περιελάμβανε dedicated 2D silicon, με αποτέλεσμα μερικά 2D games να φαίνονται καλύτερα σε αντίπαλες πλατφόρμες της εποχής. Το 2000 η Sony κυκλοφόρησε το PlayStation 1 με πολύ μικρότερο σχεδιασμό. Και το 2018 η εταιρεία κυκλοφόρησε μια throwback mini κονσόλα PlayStation Classic. Μερικά από τα πιο δημοφιλή παιχνίδια της κονσόλας ήταν τα Wipeout Series, Final Fantasy VII, Gran Turismo 1 and 2 και άλλα. Η κονσόλα ξεκίνησε αρχικά με ένα controller που δεν είχε analog sticks ή vibration, αλλά το 1997 η Sony κυκλοφόρησε ένα dual analog και στη συνέχεια το DualShock controller. Η Sony κυκλοφόρησε επίσης μια ειδική developer-focused κονσόλα με το όνομα Net Heroes PlayStation που επέτρεπε στους χρήστες να αναπτύξουν τα δικά τους παιχνίδια. Το 2000 κυκλοφόρησε το PlayStation 2 στην τιμή των $299. Η Sony άρχισε να προσφέρει υποστήριξη και για DVD. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό καθώς το PlayStation 2 ήταν πραγματικά ένα από τα φθηνότερα DVD players στην αγορά εκείνη την εποχή. Επιπλέον, η κονσόλα ήταν εξοπλισμένη με τα λεγόμενα Emotion Engine CPU και Graphics Synthesizer GPU. Ωστόσο, δεν ήταν η πιο ισχυρή κονσόλα της εποχής, καθώς τα Microsoft Xbox και Nintendo GameCube είχαν καλύτερα γραφικά. Παρ' όλα αυτά, υπέροχα παιχνίδια έφτασαν στην κονσόλα όπως το Gran Turismo 4, το Metal Gear Solid 2, το Shadow of the Colossus και το God of War. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο της κονσόλας ήταν η συμβατότητα με τα παιχνίδια του PlayStation 1. Αυτή η δυνατότητα επέτρεψε στους gamers να συνεχίζουν να παίζουν τα παλιά αγαπημένα τους παιχνίδια στη νέα κονσόλα. Όσον αφορά στο controller, η Sony επέλεξε να διατηρήσει ουσιαστικά το σχεδιασμό του DualShock του PlayStation 1 με κάποιες βελτιώσεις. Η λειτουργία σαν DVD player, το backward compatibility και τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά το έκαναν την πιο δημοφιλή κονσόλα. Στην πραγματικότητα, το μηχάνημα πιστεύεται ότι έχει πουλήσει σχεδόν 160 εκατομμύρια μονάδες μέχρι σήμερα. Εκτός από το αρχικό PlayStation 2, η ιαπωνική εταιρεία κυκλοφόρησε επίσης ένα slimline PlayStation 2, το οποίο ήταν μικρότερο και πιο λεπτό από το αρχικό μοντέλο. Μία ενδιαφέρουσα πληροφορία για το PlayStation 2 είναι ότι η Sony έπρεπε να λάβει ειδική άδεια από την ιαπωνική κυβέρνηση, καθώς υπήρχαν ανησυχίες ότι η κονσόλα θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε στρατιωτικές εφαρμογές. Μερικές από τις πρώτες κονσόλες PlayStation 2 είχαν ένα σφάλμα το οποίο είχε ως αποτέλεσμα να μην διαβάζει σωστά μερικά παιχνίδια και DVD. Αυτό οδήγησε σε μια αγωγή που επιλύθηκε εκτός δικαστηρίου. Πριν κυκλοφορήσει το PlayStation 3, η Sony αποφάσισε να λανσάρει την πρώτη φορητή PlayStation κονσόλα, το γνωστό PlayStation Portable. Το PlayStation Portable κυκλοφόρησε το 2004 και η Sony το εξόπλισε με έναν επεξεργαστή παρόμοιο με αυτόν του PlayStation 2.
Η φορητή κονσόλα διέθετε επίσης λειτουργίες όπως το Memory Card Pro Duo Format της Sony για αποθήκευση, ένα built-in web browser, μια μεγάλη οθόνη LCD, multimedia playback functionality και Wi-Fi. Η Sony χρησιμοποίησε το λεγόμενο Memory Card Pro Duo Format, το οποίο ήταν ουσιαστικά ένα mini disk. Το πλεονέκτημα ήταν ότι προσέφερε σχεδόν 2 GB αποθηκευτικού χώρου, αλλά το μειονέκτημα ήταν ότι η χρόνη φόρτωσης ήταν αρκετά κακή. Η Sony έχει κυκλοφορήσει πολλές εκδόσεις του PlayStation Portable. Η πρώτη ήταν το PlayStation Portable Slim με πιο κομψό σχεδιασμό, φόρτιση USB και διπλάσιο αποθηκευτικό χώρο και μνήμη RAM. Μετά από αυτό κυκλοφόρησε το PSP 3000 με καλύτερη οθόνη και ενσωματωμένο μικρόφωνο, το PSP Go με ένα slide-out gamepad και 16 GB εσωτερική αποθήκευση και το PlayStation Portable Street. Μερικοί από τους πιο σημαντικούς τίτλους που κυκλοφόρησαν σε αυτή την κονσόλα περιλαμβάνουν τα Metal Gear Solid Peace Walker, Persona 3 Portable και άλλα. Το PlayStation 3 κυκλοφόρησε το 2006 και η Sony προσπάθησε να φέρει πολλές βελτιώσεις σε αυτή τη νέα έκδοση. Η κονσόλα ήρθε με ένα ειδικά σχεδιασμένο Cell Processor, Nvidia RSX GPU και Blu-ray Drive. Αυτή ήταν η πρώτη κονσόλα της Sony σχεδιασμένη με HD από την αρχή, υποστηρίζοντας HDMI output, ενώ ήταν η πρώτη που είχε ασύρματο controller. Η εταιρεία προσέφερε ακόμη υποστήριξη για παιχνίδια του PlayStation 2, συμπεριλαμβάνοντας το hardware του PlayStation 2 στη νέα κονσόλα. Ωστόσο, όλη αυτή η τεχνολογία ήρθε στην τιμή των $499 για τη βασική έκδοση των 20 GB και την τιμή των $599 για το μοντέλο των 60 GB. Από ό,τι φαίνεται, οι πωλήσεις στην πρώτη χρονιά της κυκλοφορίας ήταν απογοητευτικές λόγω της τιμής αλλά και των παιχνιδιών. Ένα ζήτημα που αντιμετώπιζε το PlayStation 3 ήταν η περίεργη αρχιτεκτονική του, με τον επεξεργαστή Cell και τα 7 εξειδικευμένα Synergistic Processing Units. Μόλις οι προγραμματιστές κατάλαβαν τελικά την περίπλοκη αρχιτεκτονική του PlayStation 3, άρχισαν να φτάνουν στην κονσόλα πολλά ενδιαφέροντα παιχνίδια. Μερικά από αυτά είναι τα Uncharted, Metal Gear Solid 4, Guns of the Patriots, Little Big Planet, Killzone 2 και Killzone 3 και το The Last of Us. Αργότερα η Sony κυκλοφόρησε και άλλες εκδόσεις του PlayStation 3 σε πιο οικονομική τιμή. Τα χαρακτηριστικά της κονσόλας, σε συνδυασμό με την εξαιρετική βιβλιοθήκη παιχνιδιών και τη χαμηλότερη τιμή, το έκαναν να ξεπεράσει τελικά το Xbox 360. Λίγα χρόνια μετά, έρχεται η δεύτερη φορητή κονσόλα της Sony, το PlayStation Vita, που κυκλοφόρησε το 2011 στην Ιαπωνία και το 2012 σε Ευρώπη και Βόρεια Αμερική. Με μια πανέμορφη οθόνη OLED, dual analog sticks και ένα κομψό σχεδιασμό, το Vita έκανε σίγουρα μια πολύ καλή πρώτη εντύπωση. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα της νέας φορητής συσκευής ήταν ένα trackpad στο πίσω μέρος που επέτρεπε στους gamers να ελέγχουν διάφορα στοιχεία του παιχνιδιού αγγίζοντας το πίσω μέρος του μηχανήματος. Η Sony εφάρμοσε επίσης μερικά στοιχεία εμπνευσμένα από τα smartphone και τα tablet, όπως έναν τετραπύρινο επεξεργαστή Cortex A9 και μια ισχυρή GPU. Άλλα αξιοσημείωτα χαρακτηριστικά περιλαμβάνουν ένα γυροσκόπιο, μπροστινές και οπίστες κάμερες και 3G connectivity. Ωστόσο, ο εσωτερικός χώρος αποθήκευσης δεν ήταν μεγάλος, κάτι που ανάγκασε τους χρήστες να αγοράζουν κάρτες μνήμης. Δυστυχώς, το PlayStation Vita φαίνεται να είναι η λιγότερο επιτυχημένη κονσόλα PlayStation, με κάτι παραπάνω από 16 εκατομμύρια πωλήσεις. Μερικά από τα σημαντικότερα παιχνίδια που κυκλοφόρησαν στο Vita περιλαμβάνουν το Tearaway, Gravity Rush, Persona 4 Golden, Uncharted Golden Abyss και Dragon's Crown. Η Sony κυκλοφόρησε το Vita Slim λίγα χρόνια μετά το αρχικό μοντέλο. Η νέα συσκευή ήταν πιο λεπτή, αλλά έφερε επίσης μια οθόνη LCD, 1 GB εσωτερική αποθήκευση, τυπική φόρτιση micro USB και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Το 2013 η Sony κυκλοφόρησε το PlayStation 4. Παίρνοντας το μάθημά της από το PlayStation 3, η ιαπωνική εταιρεία κυκλοφόρησε την κονσόλα στην πιο λογική τιμή των $399. Το PlayStation 4 προσέφερε ένα AMD APU, οκταπύρινο Jaguar-based επεξεργαστή, custom AMD graphics και 8 GB μνήμη RAM. Αυτή η αρχιτεκτονική έκανε το PlayStation 4 μια πολύ φιλική προς τους προγραμματιστές κονσόλα, επιτρέποντας στα studios να προσφέρουν μερικούς υπέροχους τίτλους από την πρώτη στιγμή. Μερικά από τα πιο δημοφιλή παιχνίδια ήταν τα Uncharted 4 A Thief's End, Horizon Zero Dawn, God of War, Marvel's Spider-Man, Gran Turismo Sport.
Επιπλέον, η συντριπτική πλειονότητα των multi-platform games έτρεξε καλύτερα στο PlayStation 4 σε σύγκριση με το Xbox One. Ωστόσο, ένα μεγάλο μειονέκτημα είναι ότι το PlayStation 4 δεν υποστηρίζει παλαιότερους τίτλους του PlayStation. Έτσι, μερικά παιχνίδια κυκλοφόρησαν ξανά ως τίτλοι Classics για ψηφιακή λήψη. Μαζί με τη νέα κονσόλα, η Sony παρουσίασε και ένα νέο DualShock 4 controller που διαθέτει ένα trackpad και ένα share button ώστε οι χρήστες να μπορούν να μοιράζονται γρήγορα screenshots και βίντεο. Το 2016 κυκλοφόρησαν και τα PlayStation 4 Slim και PlayStation 4 Pro, με το πρώτο να προσφέρει έναν πιο λεπτό και compact σχεδιασμό. Το PlayStation 4 Pro έφερε μεγαλύτερα CPU clock speeds, ενισχυμένα γραφικά και υποστήριξη 4K gaming. Σε αντίθεση με το PlayStation 3, το οποίο προσέφερε δωρεάν online multiplayer πρόσβαση, οι κάτοχοι του PlayStation 4 πρέπει να πληρώσουν μια συνδρομή PlayStation Plus για να παίξουν τα περισσότερα παιχνίδια στο διαδίκτυο. Τέλος, η πιο πρόσφατη κονσόλα της Sony κυκλοφόρησε το 2020. Είναι το PlayStation 5 και αντιπροσωπεύει ένα ακόμη σημαντικό βήμα προόδου όσον αφορά στην τεχνολογία που χρησιμοποιεί. Αυτή η κονσόλα είναι αναβαθμισμένη με έναν οκταπύρινο επεξεργαστή AMD Zen 2 σε συνδυασμό με ισχυρά γραφικά και 16GB μνήμης RAM. Χάρη στα χαρακτηριστικά του, το PlayStation 5 επιτρέπει εξαιρετικά γρήγορους χρόνους φόρτωσης ακόμη και σε open world τίτλους. Η Sony έχει επίσης επικεντρωθεί στον ήχο με τη λεγόμενη τεχνολογία Tempest Engine που επιτρέπει πιο συναρπαστικά ηχητικά εφέ όταν χρησιμοποιείται η κονσόλα με ακουστικά. Ένα άλλο αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό είναι και το hardware-based ray tracing που επιτρέπει πιο ρεαλιστικά εφέ φωτισμού και ανάκλασης, αλλά και το native 4K gameplay. Η κονσόλα έρχεται με το DualSense controller. Η μεγαλύτερη αλλαγή εδώ είναι η προσθήκη shoulder triggers και το βελτιωμένο haptic feedback. Το PlayStation 5 διατίθεται σε δύο παραλλαγές. Το τυπικό μοντέλο έρχεται με 4K Blu-ray Disc Drive στην τιμή των $499, ενώ η παραλλαγή των $399 δεν διαθέτει φυσική μονάδα δίσκου και βασίζεται μόνο σε digital downloads. Σημαντικά παιχνίδια του PlayStation 5 είναι τα Returnal, Ratchet & Clank Rift Apart, Spider-Man Miles Morales και το remake του Demon's Souls. Ευτυχώς, το PlayStation 5 είναι συμβατό με την πλειονότητα των παιχνιδιών του PlayStation 4, αλλά δεν υπάρχει υποστήριξη του PlayStation 3. Παρά τις περιορισμένες προμήθειες λόγω της συνεχιζόμενης έλλειψης chip σε ολόκληρη τη βιομηχανία, το PlayStation 5 πούλησε περισσότερες κονσόλες κατά τη διάρκεια των δύο πρώτων τριμήνων κυκλοφορίας του σε σχέση με το PlayStation 4.